Κουζίνα Αλαγκρέ. Κάποτε στον Τύρναβο, εκεί που απλώνεται το αμπέλι και ευωδιάζουν τα φρέσκα φύλλα, οι νοικοκυρές είχαν ένα μυστικό. Έπαιρναν τα τρυφερά φύλλα από το αμπέλι, τα χάιδευαν με ένα μοναδικό τρόπο, τυλίγαν μέσα τους κιμά από αρνάκι, ρύζι, μυρωδικά, άνηθο, δυόσμο, μαϊντανό και κάναν κάτι ντολμάδες μοναδικούς. Και σαν ψινόταν το φαγητό, καταλάβαινες από τις μυρωδιές ότι κάτι όμορφο έρχεται στο τραπέζι μας. Έτσι και εμείς, αγαπητές φίλες και φίλοι, σήμερα θα πιάσουμε το νήμα της παράδοσης και θα τυλίξουμε τα τυρναβίτικα αμπελοσαρμαδάκια μαζί. Τα σαρμαδάκια που κρατούν τη γεύση του τόπου και την νοσταλγία. Μπαίνουμε λοιπόν στην κουζίνα Αλαγκρέ, γράφουμε τα υλικά και τυλίγουμε τα αμπελοσαρμαδάκια μαζί. Ξεκινάμε. Βάζουμε ένα τηγάνι στη φωτιά, ελαιόλαδο, και μόλις ζεσταθεί ξεκινάμε να βάλουμε το ψιλοκομμένο κρεμμύδι, να το σοτάρουμε, να το τσιγαρίσουμε όπως λέμε, και το σκόρδο έτσι να μαλακώσει, να γυαλίσει, να βγάλει την οστιμιά του για να το προσθέσουμε στο κιμά. Τώρα στο κιμά έχουμε αρνίσιο κιμά, ψαχνό, λίγο λιπάκι, βάζουμε τα φρέσκα κρεμμυδάκια, αλάτι, πιπέρι, το κίμινο, το ρύζι, το μαϊντανό, τον άνηθο. Βλέπετε τα υλικά όλα πλούσια και ωραία. Βάζουμε λίγο μοσχοπίπερο στο γουδί μας και με το γουδοχέρι το σπάμε και το προσθέτουμε στο κιμά. Θέλουμε αρώματα, θέλουμε γεύσεις, θέλουμε νοστιμιές. Και τώρα βλέπετε προσθέτουμε και το κρεμμύδι και το σκόρδο, τα οποία τα έχουμε μαγειρέψει. Προσθέτουμε και λίγο λάδι. Είναι το λάδι από το κρεμμύδι, αλλά δεν φτάνει, θέλουμε λίγο περισσότερο. Και ξεκινάμε να ανακατέψουμε όλα τα υλικά. Ανακατεύουμε όλα τα υλικά όπως πάντα πολύ καλά με τους κιμάδες, να ομογενοποιηθούν τα υλικά, να δέσει ο κιμάς για να μπορέσει να βγάλει την οστιμιά του και τα αρώματά του. Τώρα ετοιμάζουμε την κατσαρόλα. Βάζουμε ένα κρεμμύδι κομμένο σε φέτες, τα κοτσάνια από το μαϊντανό και τον άνηθο, αυτό που λέμε φίλες και φίλοι ότι δεν πετάμε τίποτα. Προσθέτουμε 2 δαφνόφυλλα και κάποια κόκαλα και κομμάτια από το αρνί, τα οποία δεν μπορούμε να τα μαγειρέψουμε. Τα βάζουμε στον πάτο της κατσαρόλας έτσι για να βράσουν μαζί με τα ντολμαδάκια και να μας δώσουν την οστιμιά του και τη γεύση τους. Ετοιμάζουμε ένα ωραίο στρώμα τώρα από τα αμπελόφυλλα, πάρα πολύ ωραία, και ξεκινάμε και τοποθετούμε λίγο κιμά ανάλογο το μέγεθος που θέλουμε να κάνουμε τα ντολμαδάκια. Αν θέλουμε περισσότερο, βάζουμε λίγο περισσότερο κιμά. Έτσι σιγά σιγά τα τυλίγουμε όμορφα, φροντίζουμε να μοιάζουν στο σχήμα, να είναι στο ίδιο μέγεθος, να μαγειρευτούν το ίδιο και να έχουν και ωραία εικόνα κατά την ώρα του σερβιρίσματος. Ένα φαγητό, αγαπητές φίλες και φίλοι, που δεν λείπει από κανένα τυρναβίτικο σπίτι, ειδικά τις γιορτές. Μεγάλες γιορτές είναι πάντα σε όλα τα σπίτια στο τραπέζι. Πολύ ωραία, τα τυλίγουμε, τα βάζουμε δίπλα-δίπλα, το ένα σχετικά σφιχτά με το άλλο, για να μπορέσουν κατά το μαγείρεμά τους να μην μας ανοίξουν, και συνεχίζουμε. Βάλαμε μια σειρά, πάμε στην επόμενη και ούτω καθεξής. Εμείς έχουμε ζυμώσει 1 κιλό κιμά και χρησιμοποιούμε 1 κιλό αμπελόφυλλα. Ένα βάζο που έχει 1 κιλό αμπελόφυλλα. Αυτή είναι η βασική μας συνταγή και βλέπετε γεμίσαμε την κατσαρόλα. Ίσως λίγο περισσότερο από ό,τι χρειαζόταν, αλλά δεν πειράζει, θα τις υποβράσουμε. Καλύπτουμε πάλι με αμπελόφυλλα, ελαιόλαδο, λίγο ανθό αλατιού και προσθέτουμε νερό. Βάζουμε 2 πιάτα έτσι για το βάρος από πάνω, να κρατάει τους ντολμάδες να μην χοροπηδάνε κατά το μαγείρεμά τους, και σιγομαγειρεύουμε στην άκρη της φωτιάς για 45-50 λεπτά περίπου, τόσο χρειαζόμαστε. Και το ζουμάκι θα κάνουμε το αυγολέμονο. Ο χρόνος πέρασε, κατεβάζουμε την κατσαρόλα πάνω από τη φωτιά και ετοιμάζουμε το αυγολέμονο. Παίρνουμε 2 φρέσκα αυγά, τα βάζουμε σε ένα μπολ, προσθέτουμε το χυμό του λεμονιού. Προσέχουμε να μην μας πέσουν τα κουκούσια από τα λεμόνια και με ένα σύρμα, έναν αυγοδάρτη, χτυπάμε καλά τα λεμόνια με τα αυγά και προσθέτουμε και το ζουμί από τους ντολμάδες.
Δεν ξεχνάμε ότι κάτω έχουμε βάλει κόκαλα από αρνάκι και έχουμε έτσι πιο δυνατή και έντονη και τη γεύση του και την νοστιμάδα του. Έχουμε ετοιμάσει το αυγουλέμονο και τώρα ξεχωριστά πιάνουμε να σερβίρουμε τα ντολμαδάκια. Τα τοποθετούμε σε ένα πιάτο, με τη σειρά όπως θέλει ο καθένας τα βάζει. Εμείς προτιμάμε να τα βάλουμε έτσι όμορφα, ωραία, κυκλικά όπως τα είχαμε στρωμένα στην κατσαρόλα το ίδιο και στο πιάτο και τα διαβρέχουμε έτσι από πάνω με τη σάλτσα τους, με τη μεγάλη σάλτσα της ελληνικής κουζίνας, το αυγολέμονο. Πάρα πολύ ωραία και κατόπιν θα τα ραντίσουμε με λίγο φρεσκοκομμένο άνηθο για τα αρώματα και τις μυρωδιές. Ορίστε αγαπητές φίλες και φίλοι, τα μπελοσαρμαδάκια από τον Τυρνάβο. Με κάθε μπουκιά νιώθεις στη γη, τον ήλιο, τους ανθρώπους που μαγείρευαν, όχι απλά για να χορτάσουν, αλλά για να θυμούνται. Τα μπελοσαρμαδάκια του Τυρνάβου δεν είναι απλά ένα φαγητό. Είναι μια γεύση, μια μυρωδιά από αυλές γεμάτες γέλια και τραγούδια. Αγαπητές φίλες και φίλοι, μείνετε με την κουζίνα Λαγκρέκ, γιατί η ελληνική κουζίνα έχει πάντα μια ιστορία για να μας πει και εμείς αγαπάμε να τη λέμε. Μεγάλα μαγειρέματα, μεγαλύτερες απολαύσεις από την κουζίνα Λαγκρέκ. Γεια και χαρά σε όλους.